περικοπές, ενώ οι αλλαγές στην νομοθεσία για την καύση των νεκρών διαφοροποιούν μονάχα διαδικαστικά το έργο που φέρουν εις πέρας οι επαγγελματίες του κλάδου. Όσο μακάμπριο και αν ακούγεται, η κρίση των τελευταίων ετών έφερε απώλεια εισόδων και στα γραφεία τελετών, τα οποία έχουν γίνει εξίσου ανταγωνιστικά με άλλες επιχειρήσεις. Το κόστος ταφής του αποθανόντος συχνά είναι δυσβάσταχτο για μια οικογένεια που πίσω της έχει και άλλα μέλη εν ζωή. Εδώ στη Θεσσαλονίκη τουλάχιστον και γενικά στις μεγάλες πόλεις, επειδή είναι ακριβά τα κόστη της ταφής και τα δημοτικά τέλη, έχουμε αναγκαστεί και έχουμε ρίξει πάρα πολύ εμείς στο επίπεδο των τιμών, χωρίς βέβαια να έχουν πέσει οι υπηρεσίες και τα έξοδα για μία τελετή. Στα μεγάλα αστικά κέντρα, μία τελετή ταφής κοστίζει πολύ περισσότερο από ό,τι στην επαρχία, φτάνοντας συνολικά μέχρι και τις 2.000 ευρώ. Περίπου στα 2.000 ευρώ, 1.800 με 2.000 ευρώ για τη Θεσσαλονίκη. Τώρα εντάξει, στα χωριά τα οποία δεν υπάρχουν τα κόστη αυτά της ταφής, εδώ στη Θεσσαλονίκη ας πούμε είναι γύρω στα 700 ευρώ να υπολογίζεται, οπότε η κηδεία είναι 1.300, στα χωριά γύρω στα 1.000 ευρώ γιατί δεν κάνουν σωλισμούς στους ναούς, δεν κάνουν διάφορα πράγματα. Εδώ μια ολοκληρωμένη κηδεία είναι γύρω στα 2.000 ευρώ. Αλλαγές στο επάγγελμα των γραφείων τελετών αναμένεται να φέρει ο νόμος για την καύση των νεκρών. Σίγουρα θα υπάρξει θέμα με την εκκλησία και με τα κημητήρια. Το γραφείο δεν το αγγίζει τόσο πολύ γιατί με βάση τον νόμο που ισχύει θα πρέπει αναγκαστικά να απευθυνθούν σε γραφείο. Δεν μπορούν να κάνουν αποτέφρωση οποιοδήποτε μόνος του. Το κόστος τώρα δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε εφόσον δεν υπάρχει αποτεφρωτήριο. Αλλά το γραφείο δεν θα το επηρεάσει πάρα πολύ, ίσα-ίσα κατά κάποιο τρόπο θα διευκολύνει και τη δουλειά, γιατί δεν θα γίνονται όλες οι διαδικασίες που χρειάζονται τώρα για να γίνει μια τελετή. Οπότε βάσει στις θρησκείες δεν θα επιτρέπεται το διάβασμα, δεν θα επιτρέπεται η ταφή, οπότε θα είναι διαδικαστικά πιο εύκολο για εμάς. Αυτό που παρατηρείται πάντως και είναι μια τραγική διαπίστωση είναι πως έχουν αυξηθεί οι θάνατοι από αυτοκτονίες.